Δεν είμαι ο Ελίτης, ποίηματα να γράφω. Και ούτε ο Καβάφης, αυτό σας το υπογράφω. Αλλά θα πάρω το θάρρος με τα φτωχά ελληνικά μου να γράψω κάποια λόγια μέσα από την καρδιά μου. Λόγια που έχουν αξία από την καρδιά βγαλμένα. Για όλους τους ανθρώπους που γνώρισα στα ξένα. Γιατί σε όλη την Ελλάδα, όπου και με πήγε η μοίρα, γνώρισα καλούς ανθρώπους και από αυτούς αγάπη πήρα. Εγνώρισα πολύ καλά παιδιά, οικογένειες, φίλες και φίλοι. Και περάσαμε φανταστικά, ειδικά με αυτούς με το τριφύλι. Μέσα στη ζωή τους με βάλαν, μου ανοίξαν την καρδιά τους, δώσανε συμπόνια και στοργή και με κράτησαν κοντά τους. Μου δώσαν την αγάπη τους, σαν να μου δώσαν παλάτια. Μου άπλωσαν το χέρι τους και με κοίταξαν στα μάτια. Πήρα αγάπη, αλλά και έδωσα σε όλους με τη σειρά μου, γιατί έτσι έμαθα να φέρομαι από την οικογένειά μου. Τώρα με αυτό το ποίημα θέλω να τους ευχαριστήσω. Όσα έδωσαν αυτοί για μένα, ο Θεός να τους τα δώσει πίσω. Και είναι πολύ μα τον Θεό και τους χαιρετώ έναν. Με πολύ αγάπη και σεβασμό θα στείλω στον καθένα. Αγίμ Τσάναϊ, Τζίμι, μάλλον θα είναι το όνομα στα ελληνικά. Αγίμ Τσάναϊ.